Η δεύτερη μεγάλη πρόκληση βεβαίως είναι το θέμα ότι ο λιγνίτης και αυτός σήμερα έχει συμβάσει. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε πώς ο λιγνίτης εντάσσεται σε νέες τεχνολογίες, πιο καθαρές, αλλά και επίσης πώς αναπτύσσουμε και εμείς νέες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, καθαρές μορφές ενέργειας. Και το τρίτο βεβαίως είναι ότι όλα αυτά επηρεάζουν ιδιαίτερα αυτή την περιοχή, τη ΔΕΗ, αλλά ιδιαίτερα αυτή την περιοχή που είναι, όπως είπατε, και η καρδιά της ΔΕΗ, που πρέπει να δούμε ότι το μέλλον αυτής της περιοχής, που είναι ήδη το παρελθόν συνδεδεμένο με αυτή την επιχείρηση, πρέπει να δούμε πώς θα επενδύσουμε σε αυτό το μέλλον, πώς η ΔΕΗ θα συμβάλλει σε αυτό το μέλλον, ώστε αυτή η περιοχή να μπορεί να πει ότι δίνει μια βιώσιμη ανάπτυξη, απασχόληση,